Πάνω δεξιά λοιπόν, εφόσον έχετε εγγραφεί και εφόσον έχετε συνδεθεί στο site, υπάρχει αυτό το κουμπί που λέει ανέβασε είδηση. Κάνοντας κλικ στο κουμπί ανέβασε είδηση, σας ανοίγει αυτό εδώ το πλαίσιο και έχετε να επιλέξετε. Εδώ βλέπετε είναι κοκκινισμένη φωτογραφία γιατί είναι ήδη από την αρχή προεπιλεγμένη. Μπορείτε όμως να επιλέξετε ότι θέλετε να ανεβάσετε βίντεο. Εγώ λοιπόν επιλέγω να ανεβάσω φωτογραφία, πατάω εδώ, μου ανοίγει αυτό εδώ το παράθυρο και εδώ βέβαια επιλέγω τον υπολογιστή μου, ανεβάζω όσες φωτογραφίες θέλω, δεν υπάρχει κάποιο όριο εδώ. Λοιπόν, γράφω στη συνέχεια ένα τίτλο εδώ πέρα, ο οποίος πρέπει να είναι σχετικά μικρός, δηλαδή για να χωράει στο πλαίσιο. Επιλέγουμε από τις κατηγορίες που ήδη υπάρχουν εδώ, ας πούμε επιλέγουμε ειδήσεις. Η ημερομηνία και η ώρα είναι ήδη προεπιλεγμένη αυτόματα, οπότε δεν μπορείτε εσείς να την αλλάξετε. Και εδώ επιλέγετε την περιοχή την οποία θέλετε, δηλαδή που αφορά η ανάρτηση που ανεβάζετε. Εδώ στην περιγραφή γράφετε το κείμενο. Φανταστείτε λοιπόν μια είδηση, πρέπει να έχει και κείμενο. Εδώ γράφετε το κείμενο. Πατάτε επόμενο. Εγώ τώρα επειδή δεν τα έχω γράψει μου βγάζει ότι πρέπει να συμπληρώσω αυτά τα κενά και αμέσως θα σας βγάλει μια ένδειξη χαρητήρια. Η ανάρτησή σας σε λίγα δευτερόλεπτα θα έχει ανέβει. Και μετά από περίπου ένα λεπτό η ανάρτηση χωρίς τη δικιά μας επέμβαση ανεβαίνει, το τονίζω αυτό, αυτόματα.